Ξεκινάμε! Είναι ντόνατ! Είναι γόμες! Είναι μαγικά! Γαργαλάνε! Ψωνίζομαι! Γουστάρω! Βλέπω φως και τουφλάκια! Είναι μαρκαδόρι! Και όλα τζάμπο! Ήρθαν οι νέες απίθανες τσάντες, Brawl Stars, Fortnite και TikTok αποκλειστικά στα τζάμπο. Τέρμα ο χορός. Θέλω να πω κάτι πολύ σοβαρό. Θα πω κι εγώ για σχολικά στο τζάμπο, γιατί νιώθω σαν παιδί. Παιδιά, φέτος στα τζάμπο τα δώρα Για τη γιορτή! Για τα γενέθλια! ή το πάρτι μπαίνουν σε συλλεκτικές τζαμποσακούλες αντίστροφης μέτρησης Χριστουγέννων. Για κάθε μέρα, μια διαφορετική τζαμποσακούλα. Παιδιά, φέτος στα τζάμπο τα δώρα Για τη γιορτή! Για τα γενέθλια! ή το πάρτι μπαίνουν σε συλλεκτικές τζαμποσακούλες αντίστροφης μέτρησης Χριστουγέννων. Ukrainian version. Families, Giant Kid, Sharkopter, Fireman Sam, Music, We Are the Little Einsteins, and Fireman Sam. Hello, I'm Fireman Sam. Artist James Willems and Robin Williams. Composer Guy Moon. This dub was ++ in Ukrainian dub. Welcome to Pontypandy. So what do you want me to say now?